Τη βλέπεις αυτή την κούτα? Όχι, δεν μετακομίζω, αλλά ήρθε η παραγγελία μου από Shein. Κάτσε και πάμε να δούμε τι έχω πάρει από Shein, γιατί είναι πάρα πολλά πράγματα. Φόρεσα και τον κορσέ, πάρα πολύ ωραίος δείχνει. Μου αρέσουν πάρα πολύ και αυτές εδώ πέρα έτσι οι πέρλες. Κορδονάκι να το δέσεις όπως εσύ θέλεις. Το συνδύασα με αυτό εδώ πέρα το λευκό το παντελόνι και κάποιες χρυσές λεπτομέρειες. Ωραίο και αυτό. Είναι ένα outfit ανοιξιάτικο. Καφέ αρβιλάκια, είχα και σε μαύρο, πήρα και σε καφέ. Και πάω να τα δοκιμάσω να σας πω αν είναι άνετα. Οι μπότες πάρα πολύ άνετες, να σας πω την αλήθεια το περίμενα. Και γενικά ό,τι παπούτσι έχω πάρει από το Shein ποτέ δεν με έχει απογοητεύσει. Τι έλεγα πριν, ότι πήρα κάτι ανοιξιάτικο? Πάρτε και τη γούνα τώρα. Καλά, αυτή είναι για του χρόνου βέβαια. Είναι μια καλή ευκαιρία γιατί τώρα βάζουν και πιο χαμηλές τιμές στις γούνες και στα χειμωνιάτικα. Οπότε ήταν η ευκαιρία μου να πάρω αυτή εδώ πέρα τη γουνίτσα. Τη φαντάζομαι να έχω πάει σε χιόνια και να τη φοράω και να βγάζω τέλειες φωτογραφίες. Τώρα θα σας πάω σε κορδέλες και έχω πάρει αυτές εδώ πέρα, έξτρα αυτές εδώ πέρα λεπτομέρειες που τις κάνουν πάρα πολύ ξεχωριστές και η αλήθεια είναι ότι δεν έχω δει κάτι παρόμοιο πουθενά αλλού. Βγαίνει σε μαύρο, σε άσπρο και σε γκρι. Η συγκεκριμένη ζώνη φοριέται κάπως έτσι. Τώρα σας τη δείχνω πάρα πολύ πρόχειρα. Με ένα φόρεμα ή με κάτι ανάλογο θα είναι εκπληκτική. Πάρα πολύ ωραία, με τους ήλιους εδώ πέρα, καλοκαιρινή. Τέλεια. Μπορείτε να πείτε, αυτό το haul έχει τα πάντα. Θα συνεχίσω πάλι με μία ζώνη. Πάρα πολύ ωραία ζώνη, δείτε εδώ πέρα. Αυτή η ζώνη έχει και ελαστικότητα. Εξαιρετική και αυτή, είναι elegant, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτές εδώ πέρα οι ζώνες. Φύγουμε από τις ζώνες και θα πάμε σε αυτήν εδώ πέρα την υπέροχη τσάντα, η οποία είναι καφέ, λατρεύω το καφέ χρώμα. Το έχουν μάθει πλέον μέχρι και πέτρες. Πάρα πολύ ιδιαίτερη, φορητικότητα μέσα έχει και το λουράκι της. Βέβαια εμένα μου αρέσει να τις κρατάω έτσι. Φοβερή. Όποιος έχει κάτσει μέχρι το τέλος του haul πραγματικά είναι ήρωας. Τελευταίο πράγμα, μπότες. Και θέλω γενικά να μου γράψεις και ποιο ήταν το δικό σου αγαπημένο. Μπότες έτσι σε μπέζ χρωματάκι, πάρα πολύ ωραίες. Και αυτές, έχω πάρει ίδιες αν θυμάστε και σε μαύρες που σας είχα ξαναδείξει. Αυτά προς το παρόν, αλλά έρχεται νέα παραγγελία πάρα πολύ σύντομα.